29 νέοι Έλληνες και ξένοι καλλιτέχνες παρουσίασαν τις δημιουργίες τους εμπνευσμένες από τα καθημερινά χρηστικά αντικείμενα σε μια ξεχωριστή εικαστική γιορτή. Έμπνευση, δημιουργικότητα, αλλά και πώς ένα καθημερινό αντικείμενο μπορεί να δώσει αφορμή για ένα έργο τέχνης ήταν οι κύριοι άξονες μιας εικαστικής γιορτής. 29 αριστούχοι της Σχολής Καλών Τεχνών, αλλά και αριστούχοι απόφοιτοι των σχολών της Μπολόνια, Παρισιού, Μαδρίτης, Βαρκελόνης, Λισαβόνας και Πόρτο συμμετείχαν στο δεύτερο φεστιβάλ Νεσκαφέ Καλλιτέχνες. Είχαμε και φέτος την τύχη να έχουμε ένα μεγάλο ενδιαφέρον από Έλληνες καλλιτέχνες και για πρώτη φορά από ξένους. Οι δημιουργοί πάντρεψαν την τέχνη τους με το χρηστικό αντικείμενο. Στην έκθεση αυτή θα διαπιστώσει ο θεατής την ποικιλία και ποιότητα των αισθητικών προσεγγίσεων. 3 από τα έργα που διακρίθηκαν βραβεύτηκαν με χρηματικά ποσά από την Νεσκαφέ. Στα εγγένεια παραβρέθηκαν φιλότεχνοι και πρόσωπα από το χώρο του αθλητισμού και των μίντια που αγκάλιασαν τις εικαστικές προτάσεις.